Και στο τελικό. Τραπεζανίδη. Ναι. Γιατί σ' αρέσει? Η Μάντσεστερ. Ναι. Γιατί παίζει καλύτερα και έχει και καλό προπονητή και καλούς παίκτες. Βρε, ανέλησε τώρα που ξέρεις από μπάλα, ανέλησε μας γιατί παίζει. Λοιπόν, σας έχουμε καλέσει. Δεν με νοιάζει να με καλέσεις και δεν ερχόμουν να με παρακάλεσεις, θα ακούσεις. Ο το... Σάντος, κοίταξε να δεις, ο Σάντος είναι ένας άνθρωπος ο οποίος εργάζεται, αλλά στον πάγκο μπορεί να έχουν μπει οι Τούρκοι στη Θεσσαλονίκη και στην Ελλάδα και αυτός να ξυπνήσει το Μεγάλο Σάββατο. Αντιδράσατε, είχατε κάποιο επεισόδιο. Τα είδαμε όλα. Τώρα μην επιμένεις τώρα κουταμάρες. Έγινε ένα επεισόδιο. Δεν είδες τι ωραία στα εξηγώ. Ναι, αλλά έγινε ένα επεισόδιο. Στα εξηγώ ωραία. Μάθε παλίτσα λοιπόν, άλλο τίποτε θέλετε. Μάθε παλίτσα εδώ στον Άρχοντα. Αλλά να μην λέμε λόγια, από ψυχής και η πραγματικότητα είναι αυτή. Έτσι. Τραπεζανίδης είναι για handball. Από Δεύτερη διαφημιστική μας διακοπή και σε πολύ λίγο και πάλι μαζί με περισσότερο Νίκο Αλέφαντο. Οι τίτλοι που έχει πάρει στην Ελλάδα είναι οι περισσότεροι από οποιοδήποτε άλλο. Ξέρεις τι τίτλους έχει πάρει? Τι τίτλους? Να σου πω τι τίτλους. Βεβαίως, να μου πείτε, ναι. Μόλις βλέπει το Βιενόπουλο ότι κάνουν συνδυοκατοίκηση όλα και θα πέσουν λεφτά. Αφήστε τα το Ιταλικό ποδόσφαιρο. Είναι ο Έμερσον, είναι ο Σαμουέλ, είναι ο Πανούτσι, είναι ο Καντελά, είναι ο Μαντέλα. Ποιος δεν έχει? Μα δεν μας λέτε. Πείτε μας, εσείς θέλετε. Κύριε Αλέφαντε, αφήστε τα αυτά. Με τους ανθρώπους που δεν ξέρουν, πες μας την τακτική. Αφήστε τα αυτά με την τακτική. Εσείς είστε προπονητής. Εσείς είστε προπονητής. Εσείς είστε προπονητής. Γελάνε όλοι που σ' ακούνε εκεί. Εσύ γελάς. Με σένα γελάς. Πέστε μου γιατί συγκινηθήκατε τόσο πολύ. Γιατί δεν βγαίνει ο κ. Δώρος στο τηλέφωνο. Αρβανίτη, μπορώ να σας πω, κάτσε να ολοκληρώσω. Εσείς κάνετε του διαβόλου, τον δημοσιογράφο. Ο ΠΑΟ. Ρωτώ. Να σας πω, να μου απαντήσουν και μακάρι να βγαίνει και ο κόσμος. Το Στραβούλκι, τον τερματοφύλακα, ποιος τον πήρε στον ΠΑΟ? Ποιον, δεν ξέρω. Το Στραβούλκι, τον Πολωνό, έναν τερματοφύλακα. Έφυγε. Δεν ακούτε? Σε κάνω ρε, πού στη διαξάβγη στην τηλεόραση. Δεν επενδύεις. Δίνεις ένα εκατοστάρικο και παίρνεις παγωτό για ένα εκατοστάρικο. Αν δώσεις ένα χιλιάρικο θα πάρεις Παπασπύρου παγωτό. Για να γλιτώσεις τουλάχιστον, μήπως τον βγάλουν έξω και πάρεις το χ. Εδώ είναι όλη η ιστορία. Γιατί το κάνεις κύριε Δώρο αυτό? Βγες από την Κόρινθο να μιλήσεις με τον Αλέφαντο. Βγες να μας ακούει ο κόσμος. Και στην άλλη πλευρά θα βάλεις δεύτερο κυνηγό και ο Λάκης τρίτος. Και θα παίξει ωραία να φρισκάρεις να πάρεις γιατί εσύ κύριε Αρβανίτη μου είσαι ωραία εδώ, αλλά μπάλα δεν παρακολουθείς. Μην ασχολείσαι, δεν ασχολείσαι με την μπάλα. Λοιπόν, και επειδή δεν ασχολείσαι με την μπάλα θα ακούς το Αλέφαντο και ας την ηρωνία. Εντάξει. Ποια ηρωνία? Δεν θα ηρωνεύεσαι, άκου τώρα που σου μιλάνε. Εδώ ο Σάντος, κοίταξε να δεις, ο Σάντος είναι ένας άνθρωπος ο οποίος εργάζεται, αλλά στον πάγκο μπορεί να έχουν μπει οι Τούρκοι στη Θεσσαλονίκη και στην Ελλάδα και αυτός να ξυπνήσει το Μεγάλο Σάββατο. Στην παλίτσα να μαθαίνετε στον Αλέφαντο για να μάθει και ο Γιάννης να ξυπνήσει. Άμα δεν σε δουλειά σου να ακούς και να σέβεσαι. Γιατί είμαστε 30 χρόνια στο ποδόσφαιρο. Γιατί είναι ένοχος. Γιατί με κατέστρεψε. Η Ρώμα έτσι έπαιξε με τον Τεβέκιο, με τον Ντότι και με τον Μαντέλα. Λοιπόν, αλλάξει το Σάντος και μας έφερε καθηγητή, παραδείγματος χάρη το Φερέρ. Και γελάει όλοι οι οικουμένοι. Ο Σάντος βλέπεις, ζει και βασιλεύεις. Ωραίες ερωτήσεις. Εγώ ρωτάω τι έγινε. Μάθε μπαλίτσα από τώρα. Μάθε μπαλίτσα. Επεισόδιο. Ωραία, μπαλίτσα μας. Εσείς παίχτη με μία την μπάλα, παίρνει απ' έξω. Παίρνει απ' έξω. Δεν κάνει. Ο Καρπετόπουλος με τον Πανούση αυτό κάνουνε. Παίρνουν τον πιο άσχετο να τους μιλήσει για μπάλα. Αν δεν στέκουνε, γι' αυτό έχει φτάσει να τον βλέπουν οι φορτηγατζίδες τη νύχτα μου, περνάνε την ώρα τους.